Στο σημερινό βίντεο θα συζητήσω πώς πάει το trading μου, σε ποιο σημείο είμαι στο ταξίδι μου ακριβώς, διότι έχουν γίνει αρκετά πράγματα, έχω πάρει πολλές αποφάσεις. Είμαι σε μια φάση που προτεραιότητα έχει δουλειά, προτεραιότητα έχει να βγάλω κάποια χρήματα. Ας μπω στο ψητό, απευθείας. Είναι Trading Odyssey, επεισόδιο 3. Είμαι τώρα σε μια φάση που κάνω trading μια φορά την εβδομάδα. Ποιότητα και όχι ποσότητα. Δεν χρειάζεται να κάνεις trading κάθε μέρα για να βγάζεις λεφτά. Υπάρχει μια ιδέα ότι βγάζεις περισσότερα χρήματα άμα κάνεις trading κάθε μέρα, άμα κάνεις όσα περισσότερα trades μπορείς μέσα σε μια μέρα, μέσα σε μια εβδομάδα. Όμως μια φορά την εβδομάδα αρκεί. Δηλαδή μέσα σε ένα εξάμηνο έχεις 24 ευκαιρίες. Είναι αρκετές για να γίνεις funded. Είναι αρκετές να πάρεις και payout άμα είσαι σε καλό φεγγάρι. Αυτή τη στιγμή το challenge που έχω με την FTMO, το 100k, είναι στο μείον 1%, είναι μείον 1000 ευρώ, είναι σε drawdown. Έχω να πάρω trade εδώ και ένα μήνα. Είναι ένα από τα πράγματα που μπορείς να μάθεις από μένα. Είμαι πάρα πολύ υπομονετικός, είμαι πάρα πολύ πειθαρχημένος. Περιμένω να έρθει η σωστή στιγμή. Βάζω το limit order, άμα δεν χτυπήσει, δεν κάνω trade. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό να είσαι εγκρατής και πειθαρχημένος σε αυτό που κάνουμε. Είναι κάτι το οποίο το έχω κάνει κτήμα μου. Σε αυτή τη φάση με γενικά που είμαι στο περίμενε, δεν μου έχει δώσει τις ευκαιρίες που θέλω το market, με έχει εκνευρίσει αρκετά, αλλά εντάξει, το ελέγχω. Εντάξει, απολαμβάνω αυτή τη στιγμή το καλοκαίρι, βγαίνω βράδυ, γι' αυτό βγάζω και λιγότερα βίντεο. Ζω τη ζωή μου, που το market δεν μου δίνει τις ευκαιρίες, δεν θα κάτσω να σκάσω κιόλας. Κάτι πολύ σημαντικό που ξέχασα να πω είναι ότι σταμάτησα να κάνω trading Euro USD, δηλαδή δεν σηκώνομαι κάθε πρωί. Γι' αυτό κάνω trading μια φορά την εβδομάδα. Δεν κάθομαι κάθε μέρα το πρωί στην οθόνη μου 9 η ώρα το πρωί να περιμένω το setup μου. Υπάρχει και μια στρατηγική που είναι για το Nasdaq. 4,5 ώρα στα ρεπό μου, επειδή δουλεύω 16, δεν μπορώ να το κάνω κάθε μέρα. Το κάνω όταν έχω ελεύθερο χρόνο. 4,5 ώρα με 5,5 στείνομαι στο Nasdaq, στο 5 λεπτό chart. Θα σου δείξω τη στρατηγική μου. Ξέρω ότι το είπα στο προηγούμενο βίντεο αυτό, αλλά έχουν γίνει αρκετά πράγματα. Και απλώς περιμένω να γίνει το liquidity sweep, να πάει σε ένα σημείο η αγορά που πηγαίνει πάνω και να κάνει reverse, να γυρίσει πίσω. Και αυτό γίνεται 4 φορές το μήνα. Μια φορά την εβδομάδα. Γενικά έτσι θα το πάω μέχρι το τέλος της σεζόν. Μέχρι τέλειο Οκτώβρη. Μετά θα έχω πολύ πιο ελεύθερο χρόνο, πολύ παραπάνω ελεύθερο χρόνο και θα το κάνω 5 μέρες την εβδομάδα όπως έκανα και πριν. Βέβαια μετά θα μπω στο στρατό. Πάλι θα αρκεστώ σε μια φορά την εβδομάδα. Τι να κάνουμε. Γενικά όλοι ζητάνε πράγματα από μένα. Η δουλειά ζητάει πράγματα από μένα. Το ελληνικό κράτος που με θέλει, ο πλήτη, ζητάει πράγματα από μένα. Είναι μια επίπονη διαδικασία, αλλά τι να κάνουμε. Θα τη βγάλουμε σαν άντρες. Που έχεις κάποιες υποχρεώσεις, δεν έχεις μόνο δικαιώματα. Όταν είσαι στην ηλικία μου, έτσι, το Σεπτέμβριο γίνουμε 24. Τι να κάνεις. Τον τελευταίο καιρό ανεβάζω κάτι βιντεάκια με τα βασικά του trading, όχι μόνο του forex, όλων των αγορών, γιατί έχω παρατηρήσει ότι οι πιο πολλοί εκεί έξω δεν ξέρουν τίποτα, δεν ξέρουν τα βασικά. Ας πούμε, γνώρισα ένα παιδί στη δουλειά, δεν ήξερε ότι μπορείς να μπεις short, να πέφτει η αγορά και εσύ να βγάζεις λεφτά. Είναι σημαντικό μέσω των βίντεο μου να μάθει κάποιος ο οποίος είναι εντελώς αρχάριος τι παίζει και όχι περίπλοκα πράγματα. Σιγά σιγά θα μπούμε και στα περίπλοκα πράγματα. Τα περίπλοκα πράγματα μπορεί να μην τα ξέρω κι εγώ, γιατί δεν είμαι profitable ακόμα. Αλλά σίγουρα μετά από 4 δύσκολα χρόνια που προσπαθώ να γίνω funded, τα βασικά μπορώ να τα εξηγήσω. Τα βασικά, δόξα τω Θεώ, τα ξέρω. Μου πήρε λίγο καιρό να τα μάθω, αλλά τα άμαθα.
Και πραγματικά πιστεύω ότι τα shorts μου, άμα μπεις στο κανάλι μου, έχουν πάρα πολύ αξία. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα κάνω ένα μπάνιο, θα βγω 8 η ώρα το βράδυ, το γυρίζω αυτό το βίντεο κάπου εκεί. 8 η ώρα το βράδυ θα φύγω, θα γυρίσω 8 η ώρα το πρωί, γιατί έτσι κάνει ο Φώτης. Όταν βγαίνει το ζει στα άκρα. Κάνε like, κάνε subscribe. Έρχονται και άλλα πολλά βίντεο, έρχονται και shorts και longs. Μείνε συντονισμένος στο ταξίδι μου. Είναι μόνο η αρχή αυτή. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι υπεύθυνος trader.